Τι είναι το ψηφιακό πιστοποιητικό SSL? Πρόκειται για μια προηγμένη τεχνολογία που έχει εφαρμοστεί ήδη από την πλειονότητα των ηλεκτρονικών καταστημάτων παγκοσμίως. Αν για παράδειγμα διαθέτετε ένα ηλεκτρονικό κατάστημα με φωτογραφικά είδη και θέλετε να παρέχετε ένα ασφαλές περιβάλλον για τις ηλεκτρονικές αγορές των πελατών σας, προτείνουμε τη χρήση ψηφιακού πιστοποιητικού SSL. Το πιστοποιητικό SSL επιβεβαιώνει στον πελάτη σας την νόμιμη ύπαρξη της εταιρείας σας, όπως και την νόμιμη κατοχή του domain name. Επιπλέον, κρυπτογραφεί όλη την επικοινωνία μεταξύ του ηλεκτρονικού σας καταστήματος και των πελατών σας, διασφαλίζοντας τα προσωπικά τους δεδομένα. Χρειάζεστε SSL στην ιστοσελίδα σας για να προστατεύσετε τα ευαίσθητα προσωπικά δεδομένα των πελατών σας, για να αυξήσετε την επισκεψιμότητα στην ιστοσελίδα σας και τις ηλεκτρονικές αγορές, για να μειώσετε το ποσοστό των υποψήφιων πελατών σας που εγκαταλείπουν το ηλεκτρονικό κατάστημα πριν την ολοκλήρωση της αγοράς, για να κερδίσετε την εμπιστοσύνη των πελατών σας, για να ενισχύσετε το κύρος του ηλεκτρονικού σας καταστήματος έναντι του ανταγωνισμού, για να αποτρέψετε τον κίνδυνο εξαπάτησης των πελατών σας από ένα phishing site που μιμείται το δικό σας. Για περισσότερες πληροφορίες μπορείτε να επικοινωνήσετε με το τμήμα πωλήσεων της Adacom στο 210 51 93 740.